Αλλάζουμε κλίμα τώρα. Ο μεγάλος σεισμός στο Αρκαλοχώρι δεν προήλθε από το ορατό ρήγμα Καστελίου προς Νηπιδητό μήκους 5 χιλιόμετρων, αλλά από το αόρατο τμήμα Νηπιδητού Γαρύπας Παρτήρων μήκους 10 χιλιόμετρων. Την αποκάλυψη έκανε σήμερα στο ραδιόφωνο του 984 και στο Γιώργο Σαχίνη ο ομότιμος καθηγητής γεωφυσικής σεισμολογίας Γεράσιμος Παπαδόπουλος. Να τον καλησπερίσουμε και να τον ευχαριστήσουμε θερμά που είναι κοντά μας απόψε για να συζητήσουμε επί του θέματος. Είστε άλλωστε πολύπειρος στο είδος σας, με τεράστια και βαθιά γνώση του αντικειμένου. Σας ευχαριστούμε για αυτή τη σύνδεση αρχικά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, κύριε Παπαδόπουλε, μιλάμε κατ' ουσίαν για μια μελέτη η οποία δημοσιεύθηκε σε κορυφαίο επιστημονικό περιοδικό και ακτινογραφεί όλα τα ρήγματα της ευρύτερης περιοχής. Να ξεκινήσουμε με αυτό. Ασφαλώς. Εκείνο που πρέπει να γίνει κατανοητό είναι ότι μετά από κάθε ισχυρό σεισμό γίνονται μελέτες και πρέπει να γίνονται μελέτες έτσι ώστε να κατανοήσουμε αφενός καλύτερα το φαινόμενο, αφετέρου να παίρνουμε μαθήματα τα οποία θα μας προστατέψουν καλύτερα στο μέλλον. Η δική μας μελέτη, η οποία είναι ίσως η πρώτη η οποία γίνεται σε αυτό το τομέα για τον συγκεκριμένο σεισμό, είναι μια ανατομία, θα έλεγα, τόσο του σεισμού όσο και των ενεργών ρηγμάτων της περιοχής. Ο σεισμός βεβαίως δεν ήταν μόνο ο ισχυρός σεισμός, αυτός προκάλεσε τα πολλά προβλήματα, όμως υπήρξαν οι προσεισμοί, οι οποίοι ξεκίνησαν την 1η Ιουνίου, θυμίζω, του 2021, διάρκεσαν δηλαδή για σχεδόν 4 μήνες, και πάρα πολλοί μετασεισμοί, οι οποίοι από καιρούς καιρών εξακολουθούν να ταλαιπωρούν εκεί τους κατοίκους. Mm-hmm. Μελετήσαμε, θέλω να πω, όλο το φαινόμενο, τους προσεισμούς, τον κύριο σεισμό, τους μετασεισμούς και τα ρήγματα. Το πολύ σημαντικό αποτέλεσμα το οποίο βρήκαμε, γιατί ήταν ένας πονοκέφαλος θα λέγαμε για όλη την σεισμολογική κοινότητα της χώρας, ποιο ακριβώς ήταν το ρήγμα το οποίο ενεργοποιήθηκε, ποιες ήταν οι διαστάσεις του, ποια είναι η γεωμετρία του, πού ακριβώς βρίσκεται. Γνωρίζουμε το ρήγμα του Καστελίου προς Νηπιδητό με μια διεύθυνση περίπου από βορρά προς νότο, όχι ακριβώς βορειοανατολικά, νοτιοδυτικά θα έλεγα, mm-hmm. με ένα ορατό μήκος 5 έως 6 χιλιόμετρων, όμως τα ευρήματά μας δείχνουν ότι δεν ήταν αυτό το τμήμα του ρήγματος που ενεργοποιήθηκε, αλλά η συνέχεια του προς τον νότο, μετά τον Νηπιδητό δηλαδή, το οποίο όμως αυτό το τμήμα που ενεργοποιήθηκε δεν είναι ορατό. Και δεν είναι ορατό διότι είναι θαμμένο, δεν έχει επιφανειακή έκφραση όπως λέμε, δεν εμφανίζεται μέχρι την επιφάνεια. Θα πει κάποιος υπάρχουν τέτοια ρήγματα. Επιτρέψτε μου λίγο να σας διακόψω, γιατί ο κόσμος ακούει ένα τμήμα μη ορατό, θαμμένο, τυφλό ρήγμα, και επειδή καμιά φορά οι λέξεις ηχούν περίεργα στα αυτιά μας, είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας προκαλεί ανησυχία ή απλώς είναι δεδομένα τα οποία χρήζουν περαιτέρω χαρτογράφησης και όλο αυτό πάνω στο οποίο εργαστήκατε μπορεί να αποτελέσει ένα manual για όλους τους συναδέλφους σας αναφορικά με αντίστοιχου τύπου φαινόμενα σε ολόκληρη τη χώρα? Το πρώτο που πρέπει να σας πω είναι ότι τώρα πια βέβαια δεν πρέπει να μας ανησυχεί αυτό το συγκεκριμένο ρήγμα, διότι τον ισχυρό σεισμό τον έκανε. Mm-hmm. Εάν ήταν ένα ρήγμα όπως και το βόρειο τμήμα, αυτό που εμφανίζεται δηλαδή στην επιφάνεια, και είχε ενεργοποιηθεί, τότε ενδεχομένως τα καταστροφικά αποτελέσματα ήταν ακόμα μεγαλύτερα από αυτά που είδαμε, διότι θα έφτανε μέχρι την επιφάνεια η μετακίνηση στο ρήγμα. Όμως το ρήγμα αυτό φτάνει μέχρι ένα βάθος περίπου 5 χιλιόμετρα κάτω από την επιφάνεια, από 15 έως 5 δηλαδή χιλιόμετρα, και αυτό έχουμε την γνώμη ότι ίσως να μείωσε το καταστροφικό αποτέλεσμα. Από την άλλη μεριά θα πρέπει να σας πω και ένα άλλο εύρημα το οποίο είναι πολύ σημαντικό, ότι ακριβώς πάνω από αυτό το ρήγμα που ενεργοποιήθηκε στην ευρύτερη περιοχή δηλαδή του Αρκαλοχωρίου, με δορυφορικές μεθόδους διαπιστώσαμε ότι υπάρχει μια εκτεταμένη εδαφική παραμόρφωση και συγκεκριμένα το έδαφος υποχώρησε, καταβυθίστηκε, να το πω ακόμα πιο απλά. Να το δούμε, σας παρακαλώ πολύ και στους δέκτες μας, να το παρακολουθήσει και ο κόσμος. Μιλάτε για την επίμαχη δορυφορική ανάλυση, η οποία έδειξε ακριβώς εδαφική παραμόρφωση με καταβύθιση περίπου 20 εκατοστών στην περιοχή του Αρκαλοχωρίου. Ακριβώς, περίπου 20 εκατοστών. Mm-hmm. Και αυτό έγινε ταυτόχρονα με το σεισμό. Πολλές φορές σε ισχυρούς σεισμούς βλέπουμε τέτοια φαινόμενα και στην Ελλάδα έχει παρατηρηθεί και αλλού, άλλοτε καταβύθιση, άλλοτε ανύψωση του εδάφους, εξαρτάται από το
τον τρόπο με τον οποίο μετακινείται το ρήγμα. Mm-hmm. Και αυτή λοιπόν η παραμόρφωση η εδαφική συνέβαλε, δεν ήταν ο μόνος παράγοντας, συνέφανε και αυτό στο καταστροφικό αποτέλεσμα του σεισμού. Και κάτι ακόμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό, σε μία άλλη εικόνα, δεν ξέρω αν θα μπορέσετε να τη δείξετε, υπάρχουν και τα επίκεντρα των προσεισμών. Του ρήγματος. Είναι εκεί, η επίμαχη εικόνα εκεί, που παρακολουθούμε. Λοιπόν. Είναι το ρήγμα που ενεργοποιήθηκε με το σεισμό του Αρκαλοχωρίου. Με κόκκινο είναι ακριβώς. Οι προσεισμοί, με μαύρο είναι οι μετασεισμοί. Είναι οι μετασεισμοί. Στο βόρειο τμήμα βλέπουμε ένα γκρίζο. Το γκρίζο ρήγμα είναι αυτό που φτάνει μέχρι την επιφάνεια από τον Επιδητό μέχρι το Καστέλι και δεν είναι αυτό που ενεργοποιήθηκε με τον κύριο σεισμό. Αυτό έχει δώσει μετασεισμούς δευτερογενώς. Ο κύριος σεισμός έγινε στο νότιο τμήμα, το οποίο έχει ένα άλλο χρώμα, πιο ζωντανό χρώμα, δεν είναι το γκρίζο του βόρειου τομέα. Είναι το νότιο τμήμα, αυτό πιστεύουμε ότι ενεργοποιήθηκε. Εκεί έγιναν και όλοι οι προσεισμοί, οι οποίοι επί σχεδόν 4 μήνες προετοίμασαν τον κύριο σεισμό. Και εδώ θα ήθελα να σταθώ για λίγο. Αυτή η προσεισμική ακολουθία, την οποία βέβαια την ζούσαμε, νομίζω το θυμούνται όλοι, και γι' αυτό και στις 24 Ιουλίου είχε συνέλθει και η Επιτροπή Εκτίμησης Σεισμικού Κινδύνου δίνοντας οδηγίες. Τώρα έχουμε ξεκάθαρη εικόνα, διότι έχει ολοκληρωθεί βεβαίως εδώ και πολλούς μήνες η ακολουθία αυτή. Η προσεισμική αυτή ακολουθία νομίζω ότι θα αποτελέσει έναν οδηγό από εδώ και πέρα, τόσο για τον επιστημονικό κόσμο, γιατί μαθαίνουμε πολλά για το πώς εξελίσσονται οι προσεισμικές ακολουθίες, οι προσεισμοί, αλλά και από κοινωνική άποψη νομίζω ότι θα αποτελέσει έναν οδηγό για το πώς πρέπει η σεισμολογική και η επιχειρησιακή κοινότητα της χώρας, η πολιτική προστασία δηλαδή, σε συνεργασία με τους επιστήμονες, να συμπεριφέρονται προς την κοινωνία, πώς να επικοινωνούν τα φαινόμενα αυτά προς την κοινωνία, έτσι ώστε αφενός να μειώνεται, αν θέλετε, η όποια ανησυχία, ο όποιος πανικός, και να αυξάνεται η αντισεισμική άμυνα στη διάρκεια της προσεισμικής ακολουθίας. Είναι ένα εξαιρετικά, θα μου επιτρέψετε να πω, διδακτικό παράδειγμα. Όλη λοιπόν η σεισμική ακολουθία του Αρκαλοχωρίου. Όχι μόνον ο κύριος σεισμός, αλλά και οι προσεισμοί. Βεβαίως δεν παραλείπουμε να μελετήσουμε και τους μετασεισμούς, αλλά οι μετασεισμοί δεν παρουσιάζουν κάτι το ιδιαίτερο, πέραν εκείνων που γνωρίζουμε από χιλιάδες μετασεισμικές ακολουθίες που έχουν μελετηθεί παγκοσμίως. Και στην Ελλάδα και σε άλλες περιοχές της Μεσογείου, στην Ιαπωνία, στις ΗΠΑ, παντού. Κυρίως όμως δίνω πολύ μεγάλη σημασία στο φαινόμενο των προσεισμών. Κύριε Παπαδόπουλε, διότι μπορούν να μας βοηθήσουν και για την πρόγνωση του κύριου σεισμού στο μέλλον. Μπορεί να δούμε τώρα ένα νέο ισχυρό σεισμό? Και αν ναι, με τι συχνότητα θα μπορούσε ενδεχομένως να μας επισκέπτεται ένα τέτοιο φαινόμενο? Μελετήσαμε επίσης το παρελθόν, το σεισμικό παρελθόν της περιοχής. Mm-hmm. Δεν έχουμε βρει στο ιστορικό παρελθόν κάποιον άλλο εξίσου ισχυρό σεισμό με αυτόν της 27 Σεπτεμβρίου να έχει γίνει στην ίδια περιοχή. Σε άλλες περιοχές της Κρήτης ασφαλώς γνωρίζουμε πολλούς και μεγαλύτερους σεισμούς, αλλά όχι στην ίδια περιοχή. Αυτό λοιπόν μας εμβάλλει τη σκέψη και νομίζω ότι δεν πέφτουμε έξω, πως οι ισχυροί σεισμοί από αυτό το ρήγμα του Καστελίου Νηπιδητού, ας το πούμε έτσι με την γενική ονομασία, οι ισχυροί σεισμοί επαναλαμβάνονται σε πολύ άραια χρονικά διαστήματα εκατοντάδων ετών, για να μην πω σε διαστήματα χιλιάδων ετών. Όμως, βεβαίως, δεν θα πρέπει η επιστημονική κοινότητα να ξεχνά και τα γειτονικά ρήγματα, τα οποία είναι επίσης ενεργά και δεν έχουμε καλή εικόνα για την προγενέστερη δραστηριότητά τους. Πότε δηλαδή στο παρελθόν ενεργοποιήθηκαν? Όπως είναι το ρήγμα Γεράκι που το απεικονίζουμε, όπως είναι το ρήγμα του Νηπιδητού, το οποίο μπορεί κάποιος στην εικόνα να δει ότι έρχεται και κόβει κάθετα. Είναι εκπληκτικό το έβριμα αυτό. Έρχεται και κόβει κάθετα το ρήγμα του Καστελίου και ακόμα λίγο προς τα βόρειο-δυτικά. Θα αναφέρω βέβαια και τα ρήγματα του Γιούχτα, του Ανατολικού και του Δυτικού τμήματος, ρήγματα ένεργα, τα οποία χρειάζονται περισσότερη μελέτη σίγουρα και από τους σεισμολόγους αλλά και από τους τεκτονικούς γεωλόγους. Εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο που μας διαθέσατε, κύριε Παπαδόπουλε, σε αυτό το σημείο. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία.